Αγαπημένες, αγαπημένοι, αγαπημένα. Η ηχοθεραπεία είναι μια πανάρχια τέχνη και επιστήμη που αντυχεί μέσα στους αιώνες ως μέσο θεραπείας, αυτογνωσίας και σύνδεσης με το βαθύτερο εαυτό μας. Οι ήχοι, οι δονήσεις και οι συχνότητες δεν είναι απλώς στοιχεία της μουσικής, αλλά ένα ισχυρό εργαλείο που μπορεί να επιδράσει στον ψυχισμό, το σώμα και το πνεύμα μας, επαναφέροντας την αρμονία και την εσωτερική ισορροπία. Στη σειρά αυτή των podcast θα ανακαλύψουμε πώς η ηχοθεραπεία μπορεί να λειτουργήσει ως μονοπάτι προς την αυτογνωσία και την προσωπική μεταμόρφωση και θα δούμε πώς η δύναμη του ήχου χρησιμοποιήθηκε ως ιερό εργαλείο ίασης και μοίησης στην βαθύτερη γνώση του εαυτού. Οι αρχαίοι Έλληνες, οι Αιγύπτιοι, οι Ινδοί και οι πολιτισμοί των ηθαγενών λαών είχαν βαθιά κατανόηση της επίδρασης του ήχου στην ανθρώπινη ύπαρξη. Ο Πυθαγόρας δίδασκε την έννοια της μουσικής των σφαιρών, εξηγώντας πως οι αρμονικές αναλογίες του σύμπαντος μπορούν να επιδρούν στον ψυχισμό του ανθρώπου. Στους ναούς της αρχαίας Αιγύπτου οι ιερείς χρησιμοποιούσαν φωνητικές δονήσεις για θεραπείες, ενώ στην Ινδία τα μάντρα και οι ιερές συλλαβές θεωρούνταν κώδικες που μπορούσαν να ευθυγραμμίσουν το δέκτη με ανώτερες ενεργειακές δονήσεις. Μέσα από παραδείγματα, εμπειρίες και επιστημονικές έρευνες θα εξετάσουμε τη σύγχρονη εφαρμογή αυτής της αρχαίας γνώσης, δείχνοντας πως η ηχοθεραπεία μπορεί να γίνει εργαλείο μεταμόρφωσης στη ζωή μας. Οι σύγχρονες μελέτες στην νευροεπιστήμη και ψυχοακουστική επιβεβαιώνουν την ευεργετική επίδραση των συχνοτήτων στον εγκέφαλο, υπογραμμίζοντας την ικανότητα του ήχου να μειώνει το στρες, να ενισχύει τη συγκέντρωση και να προάγει τη συναισθηματική ευεξία. Το μονοπάτι μέσα μας είναι μία πρόσκληση να αφουγκραστούμε τον εσωτερικό μας ήχο, να εξερευνήσουμε τη σχέση μας με τη δόνηση της εσωτερικής μας αλήθειας. Μέσα από αυτό το ταξίδι θα ανακαλύψουμε ότι η απάντηση σε πολλές ερωτήσεις δεν βρίσκεται έξω από εμάς, αλλά στον ήχο που πάλεται μέσα μας.